Γεια σας Μάκης μου και καλώς ορίσατε στο Part 4 εδώ στο FC26 στη Super League με την ΑΕΛ και σήμερα παίζουμε με τον Ολυμπιακό, ο οποίος είναι μία θέση πάνω μας. Θα είναι ακόμα ένα δύσκολο μάτς και θα είναι και εκτός έδρας, αλλά σας ελπίζουμε ότι θα φέρουμε ένα καλό αποτέλεσμα για να μείνουμε και ψηλά στη βαθμολογία. Η εντεκάδα μας είναι η ίδια και πάμε να παίξουμε το μάτς. Και εδώ είναι οι παίκτες που μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Και πάμε να ξεκινήσουμε το μάτς. Ο Ολυμπιακός με τα άσπρα, εμείς με τα βυσσινή. Βινιάτο, Ουάρντα, για τον Πέρες, χάνει την μπάλα του Ελκαμπή. Ζούφι, Καμπελά, παίρνει ο Τσάκλα, Μούργος, Πέρες, Βινιάτο, Πασάς, βλέπει την κίνηση του Βινιάτο, φεύγει τέτοιο του Βινιάτο, θέλει να ψιλοκρεμάσει τον τερματοφύλακα, γκολ! 1-0 στο έκτο λεπτό, ανοίγουμε πολύ γρήγορα το σκορ. 0-1 ΑΕΛ Ολυμπιακός. Ζούφι, Μπάλετ, Κομπράζ, Τζέλσον Μάρτινς. Τον κυνηγάει ο Άρτε και θα του πάρει την μπάλα. Ατανάσοφ, Βινιάτο, Πασάρ, Μούργος, Πασάς, Βινιάτο, για το Μούργο, κόβει ο Γκυλμή. Ουάρντα, Πασάς, ένα σούτ το Πασά από μακριά, out. Τζολάκη στο out. Γεμίζει με στόχο τον Ελκαμπή. Καμπελά. Κάθεται πας για τον Μάρτινς. Μάρτινς στο σουτ. Η μπάλα out. Κόρνερ λέει της όμως. Ζούφι. Για τον Ελκαμπή απομακρύνει ο Άρντα. Καμπελά ένα σουτ. Out. Μελίσσας. Ντάντζερ. Κοσονού. Ουάρντα. Πασάς. Τα κουνάει για τον Βινιάτο. Για τον Πέρες. Κάνει τρίπλα. Θα σουτάρει. Τζολάκης σε κόρνερ. Βινιάτο. Για τον Τσάκλα. Η κεφαλιά κόρνερ. Ξανά για την ΑΕΛ. Βινιάτο. Για τον Πασά δεν παίρνει κεφαλιά. Ουάρντα. Θα ξαναγεμίσει, αυτή τη φορά για τον Ατανάσοφ, ούτε τώρα. Το Μιγιάσου. Ουάρντα. Ένα σου το Ουάρντα, πάλι σε κόρνερ ο Τζουλάκης. Βινιάτο. Απομακρύνει παίκτη του Ολυμπιακού. Ντάντζερ. Χάνει την μπάλα και ο Ολυμπιακός θέλει να βρει αντεπίθεση. Ελκαμπή. Γυρίζουν γρήγορα οι παίκτες της ΑΕΛ. Κομπράζ, Μάρτινς. Κομπράζ, Καμπελά, πάσα για τον Μπάλετ, απομακρύνουν. Κομπράζ, Μάρτινς, Ελκαμπή, περνάει Ελκαμπή, εδώ ένα σουτ, γκολ. 1-1 στο 30. Ισοφαρίζει ο Ολυμπιακός. Μπάλετ. Ζούφι. Εδώ πάσα για τον Μπάλετ. Περνάει, πατάει περιοχή. Για τον Ελκαμπή, γυρνάει ο Ελκαμπή, Μελίσσας. Πολύ καλή απέκρουση. Το Μιγιάσου, Πέρες, Μούργος, Πασάς, Βινιάτο. Για τον Πασά ξανά, κόβει την πάσα.
Κομπράζ. Καμπελά. Χάνει την μπάλα τον Ντάντζερ. Επίσης από ό,τι βλέπω πολλοί παίκτες του Ολυμπιακού έχουν φύγει σε άλλες ομάδες ή δεν τους έχει βάλει βασικούς. Κοσονού. Ο Άρντα. Περνάει ο Άρντα. Πασάς. Και κάτω στο Μούργο ποιος έρχεται. Το σούτ του Μούργου. Τζολάκης σε κόρνερ. Ακόμη ένα κόρνερ για την ΑΕΛ. Βινιάτο ξανά στο κόρνερ. Για τον Πασά. Απομακρύνεται η μπάλα. Ο Άρντα. Πέρες. Ένα σούτ από μακριά. Out. Και φτάσαμε στο 45. Η καθυστέρηση ήταν 1 λεπτό. Και η τελευταία φάση θα την έχει η ΑΕΛ με τον Μούργο. Να πατάει περιοχή ο Μούργος σε το πλάγια. Για τον Άρντα ο οποίος έρχεται κεφαλιά Τζολάκης. Πάλι από κρούι. Και απομακρύνει παίκτης του Ολυμπιακού. 1-1 το ημίχρονο. Πολύ καλό ημίχρονο. Ας ελπίζουμε να συνεχίσουμε έτσι και ίσως να πάρουμε και την νίκη. Και ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Ελκαμπή σέντρα. Καμπελά. Κομπράζ. Σίντλερ. Κομπράζ. Σίντλερ. Στίλχαρτ. Για τον Καμπελά. Καμπελά. Ζούφι. Κόβει την πάσα τον Πέρες. Είναι μόνος του βέβαια. Κάνει τρίπλα. Βλέπει την κίνηση του Βινιάτο. Ψιλοκρεμαστή πάσα. Κόβεται. Ζούφι. Και ίσως θέλει αντεπίθεση να βγάλει ο Ολυμπιακός. Ελκαμπή. Εδώ κόβεται από τον Πέρες. Λάθος εδώ το Κοσονού όμως. Ελκαμπή. Το σουτ πάνω στον Ντάντζερ. Πέρες, ο Τανάσοφ. Ο Άρντα. Πασάς. Ξανά ο Άρντα. Περνάει ο Άρντα. Θέλει να δει τον Πασά. Κόβεται τελευταία στιγμή. Τζουλάκης υποποίηση. Λάθος πάσα και εδώ πέρα Μούργος. Βινιάτο. Βινιάτο θα σουτάρει. Κοντράρει μπάλα. Και τώρα εδώ Καμπελά. Για τον Ελκαμπή. Ελκαμπή περνάει. Καμπελά. Μπάλετ. Κομπράζ. Καμπελά. Ελκαμπή. Το σουτ κόρνερ. Στο 63. Και τώρα εδώ βγαίνει ο Μπάλετ και μπαίνει ο Μουζακίτης Μάρτινς. Για τον Καμπελά απομακρύνει παίκτη της ΑΕΛ. Και τώρα εδώ Βινιάτο, ο Άρντα αφήνει την μπάλα για να την πάρει μπροστά του. Κόβεται όμως. Τζέλμι. Μουζακίτης. Περνάει εδώ ο Μουζακίτης. Το μαρκάρει ο Τσάκλα και θα του παραχωρήσει κόρνερ. Ζούφι τώρα. Μπήκε και ο Τσικίνιος στον Κομπράζ. Εδώ η κεφαλιά στη γραμμή ο Πέρες. Και ξανά Μελίσσας. Και έχει το Ελκαμπή για το rebound. Out όμως. Τρομερή ευκαιρία εδώ για τον Ολυμπιακό. Και ευτυχώς έσαι ο Πέρες πάνω στη γραμμή. Και μετά ο Μελίσσας. Πασάς. Βινιάτο. Πασάς. Περνάει εδώ ο Πασάς. Τέτα-τέτ. Εδώ ο Πασάς τέτα-τέτ. Όχι. Η μπάλα πάει ξιστά από το δοκάρι. Ζολάκης τώρα στο out. Ζούφι. Σάτιν. Πέρες. Παίζεται λευριετής. Σάτιν. Καμπελά. Θέλει να γυρίσει. Η μπάλα κοντράρει. Ατανάσοφ. Βινιάτο. Βλέπει την κίνηση του Άρντα. Ο Άρντα. Θέλει να περάσει. Βλέπει την κίνηση του Βινιάτο. Ο οποίος έρχεται. Εδώ Βινιάτο το shoot goal. 2-1 στο 79. Και πάλι με Βινιάτο.
Πολύ ωραία η συνεργασία Γουάρντα και Βινιάτο. Και έτσι γίνεται το 2-1. Παρόλο που ο Ολυμπιακός είχε και αυτός πολλές φάσεις στο δεύτερο ημίχρονο, η ΕΛ μπόρεσε και έβαλε αυτό το δεύτερο γκολ. Καμπελά, Μουζακίτης. Είναι γρήγορος, περνάει. Το Μιάζο όμως τον κόβει. Τσάκλα. Πέρες. Βλέπει την κίνηση του Μούργου. Δεν είναι offside. Μούργος. Πατάει περιοχή τα πλάγια. Θα σουτάρει. Γκολ. 3-1. Η μπάλα πέρασε κάτω από τα χέρια του Τζολάκη και μπήκε γκολ. 3-1 με Σάβα Μούργο. Και εδώ η ΑΕΛ ίσως κλειδώνει το μάτς και παίρνουμε μια πολύ σημαντική νίκη και θα ανεβούμε πολύ στο βαθμολογικό πίνακα. Ό,τι να κάνει τώρα ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να μας κερδίσει. Σάτιν, Καμπελά, Τσικίνιο, Ζούφι, Ελκαμπή, Τσικίνιο, ένα σουτ, out. 2 λεπτά είναι των καθυστερήσεων και μπήκε και ο Γιαζίτσι τώρα, αλλά είναι αργά. Ατανάσοφ, Βινιάτο, Πασάς, Πέρες. Πέρες θέλει να φύγει, τον έχουν κλείσει 3. Βλέπει την κίνηση του Μούργου και έρχεται για το 4-1. Τζολάκης αποκρούει και ο διαιτητής εδώ σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού. 3-1. Κερδίζει η ΑΕΛ. Πολύ καλό μάτς. Και για να δούμε τώρα και τι θέση είμαστε στο βαθμολογικό πίνακα. Και η βαθμολογία μετά το μάτς με τον Ολυμπιακό είναι ο Άρης πρώτος, δεύτερη εμείς, τέταρτος ο Πανετολικός με τον οποίο παίζουμε στην επόμενη αγωνιστική μέσα στα Λευσή Αρένα, τέταρτος ο Ολυμπιακός, πέμπτος ο Όφι και συνεχίζονται οι άλλες ομάδες. Κάντε like, κάντε και subscribe και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!